Σήμερα, όταν λες ότι κλείνεις την πόρτα και μένεις μόνος, δεν μιλάς απλώς για ένα δωμάτιο, αλλά για έναν εσωτερικό τόπο όπου η φασαρία χάνει την εξουσία της. Εκεί, πίσω από το κλειδί και τη σιωπή, η καρδιά σου αρχίζει να ακούει όσα τόσες μέρες σκέπαζε ο θόρυβος. Ίσως μπήκες εδώ κουρασμένος από φωνές που δεν σε γνώρισαν ποτέ πραγματικά, από μηνύματα που άργησαν, από βλέμματα που πέρασαν δίπλα σου, σαν να μην υπήρχες. Κι όμως υπάρχει μια στιγμή όπου ο ουρανός δεν μιλά με βροντί, αλλά με λεπτότητα, σαν βήμα πάνω σε ξύλινο πάτωμα, σαν άγγιγμα στον ώμο μέσα στη νύχτα. Αυτό που πρόκειται να ακούσεις δεν ζητά να το εξηγήσεις αμέσως, ζητά μόνο να του ανοίξεις χώρο. Όταν η ψυχή πάβει να τρέχει, η αλήθεια βρίσκει πού να σταθεί. Και σήμερα, σε αυτή την ήσυχη ώρα, το κλείσιμο της πόρτας δεν είναι απόρριψη του κόσμου, αλλά είσοδος σε μια πιο καθαρή ακρόαση. Μοιάζει με τον Μωυσή όταν σταμάτησε μπροστά στο φλεγόμενο βάτο, επειδή η παρουσία ήταν ήδη εκεί πριν από την κατανόηση. Μοιάζει με τον Σαμουήλ που άκουσε το όνομά του πριν καταλάβει ποιος τον καλούσε. Και εσύ με τον δικό σου τρόπο βρίσκεσαι τώρα σε εκείνο το σημείο όπου η φωνή του Θεού δεν ανταγωνίζεται τις άλλες, αλλά τις σκεπάζει με ειρήνη. Δεν χρειάζεται να αποδείξεις ότι είσαι άξιος να ακούσεις. Χρειάζεται μόνο να μείνεις. Γιατί κάποτε η αλήθεια έρχεται όχι σαν απάντηση σε όλα, αλλά σαν παρουσία που τα βάζει όλα στη θέση τους. Και αυτός είναι ο τόπος σου σήμερα, ο τόπος της ήσυχης ακρόασης. Δεν σε έφερε εδώ η περιέργεια μόνο, αλλά και μια κρυφή κούραση που δεν ήθελε να ομολογηθεί με λόγια. Έχεις φορέσει για πολύ καιρό το πρόσωπο του δυνατού, ενώ μέσα σου υπήρχαν βράδια που ήθελαν απλώς να κουμπίσουν κάπου και να μην χρειαστεί να μιλήσουν. Η μέρα σε έσπρωξε, οι υποχρεώσεις σε τράβηξαν και η ψυχή σου έμαθε να ζει με μισό βλέμμα, μισή ανάσα, μισή ελπίδα. Αλλά ο Θεός δεν εργάζεται με τα μισά σου, εργάζεται με την αλήθεια σου. Σε αυτό το κλείσιμο της πόρτας υπάρχει μια μικρή επανάσταση. Γιατί Προσοχή, πρέπει να προετοιμαστείτε τώρα. Έχω ετοιμάσει αποκλειστικό περιεχόμενο για όσους νιώθουν ότι έχουν οριστεί για κάτι μεγαλύτερο, αλλά ζουν περιτριγυρισμένοι από θόρυβο, περισπασμούς και νοητική υπερφόρτωση. Είναι ένα ταξίδι 30 ημερών που θα μεταμορφώσει τη ζωή σας. Ένα καθοδηγούμενο μονοπάτι για να θωρακίσετε το μυαλό σας και να προετοιμαστείτε για αυτό που έρχεται με καθημερινές πρακτικές εστίασης, ορίων και πειθαρχίας. Σταματήστε να διαπραγματεύεστε με τον θόρυβο. Μάθετε να αναγνωρίζετε τους περισπασμούς πριν σας ελέγξουν και ενισχύστε την ψυχική σας δύναμη. Διαθέσιμο επίσης σε εμβυθιστική ηχητική έκδοση. Πάνω από 10.000 αναγνώστες έχουν ήδη μεταμορφώσει τη ζωή τους μέσα από το ταξίδι των 30 ημερών. Χιλιάδες άνθρωποι έχουν ήδη ξεκινήσει αυτή τη μεταμόρφωση. Άνθρωποι σαν και εσάς που είχαν βαρεθεί να ζουν μέσα στην ομίχλη. Απλοί άνθρωποι που αποφάσισαν να μην αποδέχονται πλέον το νοητικό χάος. Εκμεταλλευτείτε αυτή την προσφορά περιορισμένου χρόνου. Μόνο αυτόν τον μήνα αποκτήστε πρόσβαση στον συνδεσμό σας ακριβώς παρακάτω, στο καρφιτσωμένο σχόλιο. Για λίγο σταματάς να δίνεις εξηγήσεις σε ό,τι δεν μπορεί να τις κρατήσει. Ακούς πιο καθαρά όταν δεν προσπαθείς να ακουστείς εσύ παντού. Κι ίσως σήμερα να νιώθεις ότι ένα αόρατο χέρι σε τραβά απαλά μακριά από τη φασαρία που σε συνήθισε στο επιφανειακό. Αυτό το τράβηγμα δεν είναι τιμωρία, είναι πρόσκληση. Σαν να λέει ο ουρανός ότι υπάρχει κάτι πιο βαθύ από την αντίδραση, πιο αληθινό από την επίδειξη, πιο ασφαλές από την άμυνα. Στο δωμάτιό σου, στη δουλειά σου, στο αυτοκίνητο, στο κρυφό σου περπάτημα, η καρδιά σου μπορεί να γίνει τόπος συνάντησης. Και όταν η καρδιά γίνεται τόπος συνάντησης, δεν χρειάζεται να φωνάξει για να υπάρξει. Μπορεί να ψιθυρίσει και να σταθεί. Μπορεί να περιμένει και να μάθει. Ο Θεός ξέρει πώς να φτάνει στον άνθρωπο χωρίς να τον παραβιάζει. Και αυτό το ήσυχο φτάσιμο είναι πιο δυνατό από κάθε θόρυβο. Υπάρχουν στιγμές που το δωμάτιο φαίνεται μικρό,
αλλά μέσα του ανοίγει ένας απέραντος χώρος από μέσα προς τα έξω. Έτσι συμβαίνει όταν κλείνεις την πόρτα και μένεις μόνος με αυτό που πραγματικά αισθάνεσαι. Η καρέκλα, το κρεβάτι, το παράθυρο, η λάμπα που χαμηλώνει το φως, όλα γίνονται μάρτυρες ενός αγώνα που κανείς άλλος δεν βλέπει. Κι όμως ο Θεός βλέπει την ακριβή στιγμή που τα μάτια σου κουράστηκαν να προσποιούνται. Δεν σε ρωτά γιατί δεν άντεξες περισσότερο, σε καλεί να αναπνεύσεις αλλιώς. Η ανάσα γίνεται πιο βαθιά όταν η καρδιά σταματά να υπερασπίζεται τον εαυτό της. Ίσως αισθάνεσαι αυτό το βάρος στο στήθος, εκείνο το σημείο που σφίγγεται όταν κάτι περιμένεις και δεν ξέρεις πότε θα έρθει. Ίσως νιώθεις και μια γλυκιά αμηχανία, σαν να σε αγγίζει κάποιος αόρατος και να σε ρωτά αν είσαι έτοιμος να μην ελέγχεις τα πάντα. Αυτή η αμηχανία δεν είναι αδυναμία, είναι η αρχή της διάκρισης. Όταν ο άνθρωπος πάβει να κυβερνά το κάθε τι, αρχίζει να ακούει τη φωνή που δεν βιάζεται. Κι όπως η Μαρία κάθισε στα πόδια του Ιησού, ενώ γύρω της υπήρχαν πολλές φροντίδες, έτσι κι εσύ καλείσαι να διαλέξεις το καλύτερο μέρος για λίγα λεπτά ήσυχης ακρόασης. Δεν σε χάνεις όταν σιωπάς. Αντίθετα, επιστρέφεις στον εαυτό σου. Η ψυχή δεν θεραπεύεται πάντα με απαντήσεις. Κάποιες φορές θεραπεύεται με παρουσία, και αυτή η παρουσία ήδη σε περιμένει πίσω από την πόρτα που έκλεισες. Κάτι μέσα σου γνωρίζει πως ο Θεός δεν αργεί, ακόμη και όταν εσύ νιώθεις ότι βρίσκεσαι στο όριο. Οι καθυστερήσεις που σε πλήγωσαν δεν ακυρώνουν τα σημάδια που είδες ήδη, όπως δεν σβήνουν το γεγονός ότι η καρδιά σου αναγνώρισε κάτι αληθινό. Κάθε φορά που έμεινες ξάγρυπνος με μια σκέψη, κάθε φορά που ένιωσες να σε γονατίζει η σιωπή, δεν ήταν απουσία, ήταν πρόσκληση να ακούσεις πιο βαθιά. Υπάρχουν στιγμές που η ουράνια φωνή μοιάζει με λεπτό χαρτί που σπρώχνεται κάτω από την πόρτα σχεδόν αθόρυβα, αλλά αρκετά καθαρά για να αλλάξει ολόκληρη τη νύχτα. Αυτό είναι το νόημα που γεννιέται τώρα. Η κάρτα του ουρανού δεν έρχεται πάντα με θόρυβο, έρχεται με βεβαιότητα. Και όταν φτάσει, δεν χρειάζεται να αποδείξεις ότι την άξιζες, χρειάζεται να την διαβάσεις. Σταμάτα για λίγο και άφησε αυτό να καθίσει μέσα σου, γιατί ο Θεός μιλά συχνά εκεί όπου η υπερπροσπάθεια τελειώνει. Η αγωνία σου δεν είναι άγνωστη σε εκείνον. Η μοναξιά σου επίσης δεν είναι κρυφή. Μέσα σε αυτή τη σιωπή ένα άγιο βάρος αρχίζει να κατεβαίνει από το νου στο στήθος και εκεί γίνεται πιο αληθινό από κάθε εξωτερικό σημάδι. Μπορεί να μην ακούς ακόμα λέξεις καθαρές, αλλά νιώθεις την κατεύθυνση. Αυτό είναι ήδη χάρισμα. Αυτό είναι ήδη ένα άγγιγμα. Δεν ζητά να το βάλεις σε κουτί. Ζητά να το σεβαστείς. Και καθώς το σέβεσαι, η καρδιά σου αρχίζει να ξεμπερδεύει από τον κόμπο της βιασύνης. Σαν να κάθεσαι σε ένα μικρό τραπέζι κοντά στο παράθυρο, με μια λάμπα να κάνει κύκλο φωτός πάνω στο ξύλο. Νιώθεις ότι το βλέμμα σου στρέφεται προς τα μέσα χωρίς αντίσταση. Το σώμα θυμάται πρώτα πριν μιλήσει το στόμα. Οι ώμοι πέφτουν, η γνάθος χαλαρώνει, τα χέρια σταματούν να σφίγγουν το αόρατο. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο αρχίζει η προσοχή να γίνεται προσευχή. Δεν χρειάζεσαι μεγάλη τελετουργία για να μπεις σε αυτόν τον τόπο. Χρειάζεσαι μόνο αλήθεια και ένα κλειδωμένο δωμάτιο. Η ψυχή σου έχει κουραστεί από το να τρέχει από χώρο σε χώρο ζητώντας επιβεβαίωση. Τώρα της δίνεται κάτι πιο σταθερό, ένα ήρεμο κάλεσμα, ένα εσωτερικό άγγιγμα που λέει ότι δεν είσαι χαμένος. Όταν η καρδιά μαλακώνει, ο ουρανός δεν φαίνεται πια μακρινός. Φαίνεται κοντά, όπως ένα γράμμα που έχει ήδη φτάσει, αλλά δεν έχει ακόμα ανοιχτεί. Μπορεί να είναι αυτή η νύχτα σου ή αυτή η πρωινή σου σιωπή ή εκείνο το λεπτό πριν απαντήσεις σε κάτι που σε πίεζε. Ο Θεός μπαίνει συχνά μέσα από το μικρό. Ένα ανοιγμένο παράθυρο, ένα αναμένο κερί, μια ανάσα που κρατήθηκε και έπειτα αφέθηκε και τότε νιώθεις ότι δεν χρειάζεται να αποδείξεις τίποτα σε κανέναν. Το μόνο που χρειάζεται είναι να παραμείνεις ανοιχτός, γιατί η καρδιά που μένει ανοιχτή
Ακόμα και με φόβο γίνεται τόπος παραλαβής και εσύ σήμερα παραλαμβάνεις κάτι που δεν αγοράζεται με κόπο. Η πόρτα που έκλεισες δεν μιλά για απομόνωση, αλλά για προετοιμασία. Υπάρχουν ακούσματα που δεν δίνουν καρπούς όταν τα μοιράζεσαι πρόωρα, γιατί πρώτα πρέπει να ριζώσουν. Γι' αυτό ο Θεός σε οδηγεί σε μια ήσυχη κρυψώνα, εκεί όπου η ψυχή μπορεί να διαβάσει χωρίς να διακόπτεται. Κάποτε το γράμμα του ουρανού έρχεται όχι ως μεγάλο θέαμα, αλλά ως λεπτή βεβαιότητα που στέκεται πάνω στο γραφείο της ψυχής σου και περιμένει να το δεις. Το χαρτί του δεν είναι από χαρτί φυσικά, αλλά από νόημα, από κάλεσμα, από κατεύθυνση. Και εσύ που κουβαλάς τόσα ανίποτα, αναγνωρίζεις ότι αυτή η στιγμή είναι διαφορετική. Δεν σε τραβάει προς τον θόρυβο, σε συγκεντρώνει, δεν σε μπερδεύει, σε απλοποιεί. Το σώμα το νιώθει πρώτα επειδή το σώμα ξέρει πότε κάτι είναι αληθινό. Η ανάσα γίνεται σταθερότερη, η κοιλιά αφήνει το φόβο λίγο-λίγο και ο νους πάβει να μιλά τόσο επιθετικά. Μοιάζει σαν να ακούς από μακριά ένα όνομά σου που το ξέρει μόνο ο Θεός. Αυτό το άκουσμα δεν κάνει θόρυβο, αλλά κάνει αλλαγή. Και η αλλαγή συχνά αρχίζει εκεί που κανείς άλλος δεν κοιτά. Έτσι η πόρτα που έκλεισες γίνεται ιερή, όχι επειδή κρύβει, αλλά επειδή φυλάσσει. Φυλάσσει την ακρόαση από τη βιασύνη, φυλάσσει την καρδιά από τη σύγχυση, φυλάσσει το γράμμα μέχρι να είσαι έτοιμος να το λάβεις ολόκληρο. Μείνε λίγο ακόμα εκεί. Κάτι καλό στέκεται στην άλλη πλευρά της ησυχίας. Πριν προχωρήσεις, θέλω να σταθείς πάνω σε αυτό που ήδη ένιωσες όσο μικρό κι αν σου φάνηκε. Αν έστω και ένα από αυτά τα σημάδια έπεσε μέσα σου, αν έστω μία φορά οι ώμοι σου χαλάρωσαν ακούγοντας, γράψε το 888 στα σχόλια. Αυτό δεν είναι αριθμός για επίδειξη, είναι μία μικρή επιβεβαίωση ότι η καρδιά σου αναγνώρισε την επίσκεψη. Όταν τα δάχτυλά σου γράφουν αυτό που η ψυχή σου κατάλαβε, η συμφωνία γίνεται ορατή. Γράψε 888 και έλα ξανά σε μένα. Μην βιαστείς να το προσπεράσεις, γιατί ακόμα και η μικρή πράξη υπακοής έχει βάρος στον ουρανό. Κι αν η καρδιά σου νιώσει αμήχανη που το κάνει, αυτό σημαίνει ότι ήδη κινείται προς την αλήθεια. Μείνε λίγο ακόμα μέσα σε αυτή τη στιγμή. Η επόμενη ανάσα σου μπορεί να είναι πιο ήσυχη από την προηγούμενη. Η επόμενη σκέψη σου μπορεί να είναι πιο καθαρή από την πρώτη. Και αυτό αρκεί για να συνεχίσεις. Η κάρτα δεν ζητά φασαρία. Ζητά να την αναγνωρίσεις. Και η αναγνώριση είναι ήδη μία μορφή πίστης. Υπάρχουν βράδια που αισθάνεσαι πως τίποτα δεν πρόκειται να αλλάξει. Όμως ακριβώς τότε αρχίζει να κινείται η πιο λεπτή αλλαγή. Η νύχτα του Νικόδημου, η νύχτα του μυστικού ερωτήματος, η νύχτα όπου κανείς δεν έβλεπε αλλά ο Θεός μιλούσε, μοιάζει περισσότερο με τη δική σου ώρα από όσο νομίζεις. Εσύ ίσως δεν ήρθες με φανερό θάρρος, ήρθες με εσωτερική ανάγκη. Και η ανάγκη αυτή δεν είναι ντροπή, είναι πόρτα. Στο σκοτάδι του δωματίου σου, ένα μικρό φως από την οθόνη ή από το παράθυρο, ίσως μοιάζει ασήμαντο, αλλά και το πιο μικρό φως αλλάζει το βλέμμα. Έτσι δουλεύει και το Άγιο Κάλεσμα. Δεν σε κατακλείζει, σε προσανατολίζει. Ο ουρανός δεν χρειάζεται να σου φωνάξει για να σε αναγνωρίσει. Μπορεί να σου αφήσει ένα ήσυχο σημάδι και να περιμένει να το ακολουθήσεις. Και εσύ το ακολουθείς όταν σταματάς να τρέχεις πίσω από την ανάγκη να εξηγήσεις τα πάντα. Το σώμα σου, αυτή η κρυφή πηξίδα, αρχίζει να μαλακώνει. Η αναπνοή σου γίνεται σημείο αναφοράς, όχι επειδή διορθώνει όλα τα πράγματα, αλλά επειδή μαρτυρά ότι είσαι παρόν. Και η παρουσία είναι ο τόπος όπου ο Θεός συνηθίζει να μιλά. Τότε η κάρτα του ουρανού δεν είναι πια σύμβολο μακρινό, αλλά μια βεβαίωση ότι δεν περπατάς μόνος. Η ησυχία αυτή έχει όνομα, έχει κατεύθυνση, έχει φως. Κάποτε ο άνθρωπος νομίζει ότι η απάντηση θα έρθει μόνο όταν καταφέρει να καθαρίσει όλες τις σκέψεις του, αλλά η αλήθεια συχνά έρχεται ενώ ακόμα υπάρχουν σκέψεις. Εσύ δεν χρειάζεται να τις διώξεις όλες για να ακούσεις.
χρειάζεται να διακρίνεις ποια φωνή μένει όταν οι άλλες κουράζονται. Αυτό είναι το σημείο όπου το γράμμα του ουρανού γίνεται πιο προσωπικό. Δεν απευθύνεται σε μια μάζα, αλλά σε σένα, στο συγκεκριμένο φόβο σου, στη συγκεκριμένη αναμονή σου, στη συγκεκριμένη πληγή που κανείς δεν είδε. Το χαρτί κάτω από την πόρτα δεν είναι γενικό μήνυμα. Είναι μία φροντίδα που ξέρει το όνομά σου. Μπορεί να το νιώσεις σαν θερμότητα στο στήθος, σαν ξαφνική γαλήνη στα χέρια, σαν μια σκέψη που δεν σε σπρώχνει αλλά σε στηρίζει. Και όταν έρχεται έτσι δεν το πιέζεις, το διαβάζεις αργά, σαν να ανοίγεις γράμμα από κάποιον που σε αγαπά χωρίς βιασύνη. Η πίστη τότε δεν είναι ένταση, είναι αποδοχή. Δεν είναι θόρυβος, είναι προσοχή. Δεν είναι ένας μεγάλος θρίαμβος που ζητά να τον ανακοινώσεις. Είναι μια αθόρυβη βεβαιότητα που σε κάνει να κάθεσαι διαφορετικά στην καρέκλα σου. Η στάση σου αλλάζει πριν αλλάξουν τα γεγονότα και αυτό είναι ήδη έργο του ουρανού. Τίποτα δεν είναι χαμένο όταν το βλέπει ο Θεός. Κράτησε λίγη ακόμα από αυτή τη σιωπή, γιατί μέσα της υπάρχει η ετοιμασία για μια πιο καθαρή ανάγνωση. Δεν έρχεται πάντα με έντονα συναισθήματα το μήνυμα του ουρανού. Μερικές φορές έρχεται σαν ευθυγράμμιση μέσα σου, σαν να μπαίνουν ξανά στη θέση τους τα κομμάτια που διασκορπίστηκαν. Το βλέμμα σταματά να πηδά από φόβο σε φόβο, η καρδιά αφήνει για λίγο το επίγον. Ο νους σταματά να ανοίγει 10 παράθυρα μαζί. Και τότε ακούς μια απλή αλήθεια. Δεν χρειάζεται να πολεμήσεις αυτό που είσαι για να λάβεις αυτό που σου δίνεται. Η πόρτα που έκλεισες γίνεται το σημείο όπου ο Θεός σου δείχνει ότι μερικές φορές η απομόνωση είναι θεραπευτική όταν είναι επιλεγμένη με πίστη. Όχι επειδή ο κόσμος είναι κακός, αλλά επειδή η καρδιά χρειάζεται διακριτικό τόπο για να ακούσει. Η ανάσα σου τώρα γίνεται πιο αργή, πιο ειλικρινής, πιο ανοιχτή, σαν να κάθεται κάποιος αόρατος απέναντί σου και να μην ζητά τίποτα άλλο παρά προσοχή. Αυτός ο τρόπος παρουσίας είναι απαλός και ισχυρός μαζί, και η ισχύς του φαίνεται από το πόσο γαληνεύεις. Δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι κάτι από τον ουρανό αγγίζει την καθημερινότητά σου τώρα. Στην κούπα πάνω στο τραπέζι, στο άχρωμο φως του δωματίου, στην κρυφή κίνηση της σκέψης σου, το ιερό βρίσκει χώρο. Και όταν βρίσκει χώρο φέρνει τάξη χωρίς φωνή. Αυτό είναι το θαύμα της ήσυχης ακρόασης. Κι αν σε απασχολεί ακόμη πότε θα σταματήσει αυτή η εσωτερική ένταση, θυμήσου πως η κάρτα του ουρανού δεν στέλνεται για να σε αγχώσει, αλλά για να σε κατευθύνει. Η επιστολή που φτάνει κάτω από την πόρτα φέρει μέσα της όχι απειλή, αλλά νόημα. Σου λέει ότι υπάρχει χρόνος, ότι υπάρχει πορεία, ότι υπάρχει τρόπος. Δεν χρειάζεται να ρίξεις τα πάντα για να την ανοίξεις. Χρειάζεται να μείνεις σταθερός. Η σταθερότητα είναι επίσης προσευχή. Όταν κάθεσαι χωρίς να σε καταπίνει η ανησυχία, μαθαίνεις να εμπιστεύεσαι την καθαρότητα αντί για την πίεση. Η καρδιά σου ίσως ακόμη τρέμει λίγο. Αυτό δεν ακυρώνει τη χάρη. Αντίθετα, δείχνει ότι η χάρη μπαίνει εκεί που υπήρχε σφίξιμο. Υπάρχει μεγάλη απαλότητα σε αυτό και υπάρχει και ένα είδος ιερού θάρρους. Όχι το θάρρος του θορύβου, αλλά το θάρρος του να ακούσεις χωρίς να ελέγξεις. Εσύ αυτή τη στιγμή εκπαιδεύεσαι σε αυτό το θάρρος. Η ψυχή σου μαθαίνει ότι δεν είναι ανάγκη να τρέχει μπροστά από τον Θεό. Μπορεί να περπατήσει μαζί Του, μπορεί να περιμένει το γράμμα Του, μπορεί να το κρατήσει χωρίς να το στριμώξει. Και αυτή η μάθηση σε αλλάζει πιο βαθιά από κάθε εξωτερική διαβεβαίωση. Η ήσυχη ακρόαση χτίζει μέσα σου ένα σπίτι που δεν γκρεμίζεται εύκολα. Τώρα, στην ησυχία που έχει αρχίσει να βαθαίνει, μπορείς να νιώσεις πως το βλέμμα του Θεού δεν είναι σκληρό, αλλά σταθερό και τρυφερό μαζί. Αυτό αλλάζει τον τρόπο που στέκεσαι μέσα στην ημέρα σου. Δεν είσαι πια μόνο το άτομο που παλεύει με καθυστερήσεις και σιωπές. Είσαι και εκείνος που μαθαίνει να διαβάζει τα ίχνη του ουρανού. Ένα μικρό άνοιγμα στην ψυχή σου είναι αρκετό για να περάσει φως.
Μπορεί να το δεις όταν βάλεις το χέρι στην καρδιά σου πριν κοιμηθείς. Μπορεί να το νιώσεις όταν κοιτάξεις το ταβάνι και δεν προσπαθήσεις πια να λύνεις το αύριο. Μπορεί να έρθει όταν ακούσεις τη δική σου ανάσα να ησυχάζει και καταλάβεις πως η βιασύνη δεν είναι πια ο μόνος τρόπος να ζεις. Η κάρτα του ουρανού, αυτό το άβλο μήνυμα που ήρθε για σένα, δεν σε σπρώχνει σε φόβο, σε καλεί σε ανάγνωση. Και η ανάγνωση αυτή γίνεται με υπομονή, με σεβασμό, με μία λεπτή ελπίδα που αρνείται να γίνει κραυγή. Κάθε λεπτό που μένεις παρόν ανοίγει λίγο περισσότερο το κείμενο μπροστά σου. Κάθε παύση γίνεται σημείο κατανόησης. Κάθε ανάσα γίνεται μικρή συμφωνία. Και όταν η συμφωνία αυτή αρχίζει να γράφεται μέσα σου, η νύχτα δεν είναι πια τόσο βαριά. Γίνεται τόπος συνάντησης. Και ο τόπος συνάντησης είναι πιο άγιος από οποιοδήποτε θορυβώδες αποτέλεσμα. Εκεί ο ουρανός δεν σε εντυπωσιάζει, σε συναντά. Και αυτό αρκεί. Μπορεί να νομίζεις πως τίποτα δεν συμβαίνει όσο εσύ κάθεσαι σιωπηλός, αλλά το αληθινό έργο συχνά φαίνεται αργότερα. Όπως το χαρτί που μπαίνει κάτω από την πόρτα δεν ακούγεται όταν φτάνει, έτσι και η ουράνια καθοδήγηση μπορεί να έρχεται χωρίς θόρυβο, όμως να μεταμορφώνει τα πάντα. Εσύ βρίσκεσαι ήδη μέσα σε αυτή τη μεταμόρφωση, ακόμη κι αν η εξωτερική εικόνα δεν έχει αλλάξει. Η καρδιά σου ίσως εξακολουθεί να περιμένει ένα σημάδι μεγαλύτερο, κάτι πιο εμφανές, κάτι που να μην επιδέχεται αμφιβολία. Όμως ο Θεός ξέρει πώς να μιλά, έτσι ώστε να σε οριμάζει, όχι να σε κακομαθαίνει με εντυπώσεις. Έτσι, η κάρτα που λαμβάνεις μέσα στη σιωπή έχει χαρακτήρα διακριτικό και σταθερό. Δεν είναι φλόγα που καταναλώνει γρήγορα. Είναι φως που μένει. Το σώμα σου μπορεί να αντιδράσει με έναν ελαφρύ αναστεναγμό, με δάκρυ που δεν προχώρησε, με χαλάρωση στους καρπούς, με εκείνη τη μικρή παραδοχή ότι τελικά δεν χρειάζεται να κρατάς όλα τα πράγματα μόνος σου. Αυτή η παραδοχή είναι μεγάλη. Είναι μια πόρτα που ανοίγει εσωτερικά. Και από εκεί μέσα μπαίνει η ειρήνη, όχι ως ιδέα αλλά ως παρουσία. Δεν ξέρεις ακόμη όλο το περιεχόμενο του γράμματος, αλλά ξέρεις ότι ο αποστολέας είναι καλός. Και αυτό αρκεί για να συνεχίσεις, γιατί όταν η καρδιά ξέρει ποιος μιλά, δεν φοβάται τόσο αυτό που θα ακούσει. Η ησυχία τότε γίνεται φίλη σου και μέσα στη φιλία της η ψυχή αναπαύεται. Αυτό που ζεις τώρα δεν είναι απλώς ένα συναίσθημα που περνά. Είναι μια πρόσκληση να γίνεις πιο αληθινός μέσα στη σχέση σου με τον Θεό. Δεν χρειάζεσαι πια τόσο πολύ το θόρυβο για να νιώσεις σημαντικός. Χρειάζεσαι ακρόαση. Χρειάζεσαι το κλειστό δωμάτιο, την ήσυχη καρδιά, την ειλικρινή αναπνοή. Κάποιες φορές η πιο βαθιά απάντηση είναι να αφήσεις το τηλέφωνο ακίνητο, να μην σπεύσεις να γεμίσεις τον αέρα με μηνύματα, να μην ανοίξεις άλλη μια συζήτηση μόνο και μόνο για να αποφύγεις τον εσωτερικό ήχο. Αυτό δεν είναι φυγή. Είναι πειθαρχία της ψυχής. Και η πειθαρχία αυτή δεν σε μικραίνει. Σε κάνει ικανό να ακούς. Η κάρτα του ουρανού, αυτή η κρυφή βεβαίωση, σου θυμίζει ότι οι σπορές δεν φαίνονται πάντα αμέσως. Μα μέσα στη σιωπή ήδη μεγαλώνουν. Το ίδιο και η κατανόησή σου. Το ίδιο και η ειρήνη σου. Το ίδιο και η ετοιμότητα να δεχτείς ό,τι ο Θεός έχει φυλάξει για σένα. Σήμερα δεν χρειάζεται να βιαστείς να το ονομάσεις όλο. Χρειάζεται μόνο να πεις μέσα σου ότι είσαι διαθέσιμος. Αυτή η διαθεσιμότητα είναι ακριβής, καθαρή και ευλογημένη. Κι όσο μένεις διαθέσιμος, το γράμμα του ουρανού βρίσκει τη θέση του μέσα σου. Η σιωπή γίνεται θρόνος για την αλήθεια και η αλήθεια σε ησυχάζει. Στο βάθος όλης αυτής της κίνησης υπάρχει ένας λεπτός διάλογος ανάμεσα στο μέσα και στο πάνω, ανάμεσα στην ανάγκη σου και στην απάντηση του Θεού. Δεν είναι πάντα εύκολος ο διάλογος, γιατί η ανάγκη θέλει αμεσότητα, ενώ η απάντηση συχνά έρχεται σε σωστή ώρα. Όμως η σωστή ώρα δεν είναι απόρριψη, είναι σοφία. Και αυτή τη σοφία τη νιώθεις καθώς το δωμάτιο σου γίνεται πιο ήσυχο, πιο σταθερό, πιο αληθινό. Μπορεί να παρατηρείς τον ήχο του ανεμιστήρα, το φως που έπεσε στον τοίχο,
το βάρος των ποδιών σου στο πάτωμα. Όλα αυτά είναι μικρές άγκυρες για την προσοχή σου. Και η προσοχή σου όταν στρέφεται σωστά γίνεται ιερό δοχείο. Εκεί μέσα μπαίνει το μήνυμα. Εκεί μέσα καταλαγιάζει η φασαρία. Εκεί μέσα γράφεται η κατανόηση. Η κάρτα του ουρανού δεν χρειάζεται να είναι θεαματική για να είναι αληθινή. Αρκεί να είναι καθαρή. Και τώρα, μέσα στη δική σου καθαρότητα που χτίζεται αργά, αρχίζεις να αναγνωρίζεις πως η μοναξιά αυτή δεν είναι απώλεια, αλλά χώρος συνάντησης. Όχι όλοι οι άνθρωποι μπορούν να μπουν εκεί, όχι όλες οι φωνές αντέχουν εκεί, αλλά η φωνή που έρχεται από τον Θεό αντέχει και φωτίζει. Γι' αυτό και δεν σε αφήνει όπως σε βρήκε, σε καλεί να μείνεις με λιγότερο θόρυβο και περισσότερη αλήθεια. Και αυτό είναι βαθύ έλεος. Τώρα άφησε για λίγο τις απαντήσεις και κοίτα την κίνηση που ήδη έγινε μέσα σου. Κάτι σε αυτή τη διαδρομή άνοιξε και το ξέρεις από τον τρόπο που ανασένεις. Το σώμα σου δεν χρειάζεται να εξηγήσει το μυστήριο για να το καταλάβει. Μπορεί απλώς να ησυχάσει μπροστά του. Μπορεί να χαλαρώσει στη σιωπή του δωματίου και να δεχτεί ότι δεν είσαι μόνος στην ακρόαση. Μία αθέατη συνοδεία βρίσκεται εδώ, όχι για να επιβάλλει, αλλά για να φανερώσει. Κάθε γράμμα που λαμβάνεται από τον ουρανό φέρει μέσα του αυτή τη διπλή κίνηση, σε ησυχάζει και σε κατευθύνει. Σε σταματά από την άσκοπη βιασύνη και σε κινεί προς τον αληθινό δρόμο. Αυτός είναι ο τρόπος που ο Θεός γνωρίζει να εργάζεται χωρίς να σε συντρίβει. Σου δίνει χώρο να το δεις, σου δίνει χρόνο να το νιώσεις, σου δίνει τη δυνατότητα να πεις μέσα σου ότι ναι, κάτι άγιο συνέβη εδώ. Και έτσι, πριν ακόμη αλλάξει κάτι γύρω σου, αλλάζει η εσωτερική θέση σου. Δεν στέκεσαι πια απέναντι στη ζωή ως ζητιάνος σημείων. Στέκεσαι ως άνθρωπος που δέχεται καθοδήγηση. Η διαφορά είναι μεγάλη. Η πρώτη θέση σε σπάει, η δεύτερη σε θεμελιώνει. Και εσύ σήμερα θεμελιώνεσαι λίγο ακόμη. Όχι με θόρυβο, αλλά με πίστη. Όχι με εξάντληση, αλλά με ησυχία. Όχι με ταραχή, αλλά με μια νέα λεπτή σταθερότητα που φτάνει σαν φως πίσω από το κλειστό παντζούρι. Αυτό είναι αρκετό για απόψε. Σκέψου τώρα πόσο παράξενο είναι ότι τόσος θόρυβος μπορεί να κρύβει τόσο λίγη αλήθεια, ενώ μια μικρή σιωπή μπορεί να χωρέσει τόση καθαρότητα. Εσύ δεν χρειάζεται να ψάχνεις άλλο έξω από την πόρτα. Αυτό που σου δόθηκε έρχεται ακριβώς στη στιγμή που η καρδιά ήταν έτοιμη να το παραλάβει. Το γράμμα του ουρανού δεν ακυρώνει τη ζωή σου, την ερμηνεύει. Δεν ακυρώνει τον πόνο, του δίνει νόημα. Δεν ακυρώνει τη καθυστέρηση, τη μετατρέπει σε τόπο ορίμανσης. Και αυτή η ερμηνεία είναι πολύτιμη, γιατί ο άνθρωπος υποφέρει περισσότερο όταν δεν ξέρει γιατί μένει με την πόρτα κλειστή και το δωμάτιο ήσυχο. Μα τώρα αρχίζεις να καταλαβαίνεις. Δεν είσαι εγκαταλειμμένος, είσαι προσεγμένος. Δεν είσαι ξεχασμένος, είσαι προετοιμασμένος. Δεν είσαι στάσιμος, είσαι σε ακρόαση. Η ανάσα σου, καθώς βαθαίνει, γίνεται σαν επιβεβαίωση ότι το σώμα δεν αντιστέκεται πια τόσο πολύ στο φως. Κι όσο δεν αντιστέκεται, τόσο το φως βρίσκει τρόπο να μπει. Αυτή είναι η αθόρυβη νίκη της ψυχής σου και είναι αληθινή επειδή δεν επιβλήθηκε, αναγνωρίστηκε, δεν σε πιέζει να πεις περισσότερα, σε βοηθά να μείνεις πιστός σε ό,τι ήδη ένιωσες. Κάποτε μια τέτοια στιγμή γίνεται σημείο καμπής κι ας φαίνεται μικρή από έξω. Μέσα σου όμως γνωρίζεις ότι δεν ήταν μικρή, ήταν ο ουρανός που άφησε το σημάδι του. Τώρα η ατμόσφαιρα έχει αλλάξει αρκετά, ώστε να μπορείς να αναγνωρίσεις τη φωνή που έρχεται όχι ως θόρυβος, αλλά ως ειρηνική βεβαιότητα. Αν αυτό που μόλις άγγιξε το εσωτερικό σου σε βρήκε έστω λίγο ανοιχτό, γράψε στα σχόλια το ευανάγνωστο παρόν. Γράψε «Εγώ το βλέπω». Το γράφεις όχι σαν επίδειξη, αλλά σαν μάρτυρας ότι η καρδιά σου είδε το σημείο και το δέχτηκε. Το γράφεις για να σφραγιστεί η αναγνώριση εκεί όπου άγγιξε η κάρτα του ουρανού. Και ύστερα γύρνα ξανά σε μένα, χωρίς να βγεις από αυτή τη γαλήνη. Μην το πεις μέσα σου μόνο, γράψ' το
Γιατί αυτό που γράφεται με αλήθεια πάβει να αιωρείται και παίρνει θέση. Και αυτή η θέση θα σε βοηθήσει να σταθείς πιο σταθερά. Το γράμμα δεν σε ζητά να φωνάξεις. Σε ζητά να το αναγνωρίσεις με ήρεμη βεβαιότητα. Και όταν το κάνεις, η σιωπή γίνεται ακόμη πιο καθαρή. Η ψυχή σου μαθαίνει να μην ντρέπεται για αυτό που καταλαβαίνει. Αυτό είναι ωριμότητα. Και η ωριμότητα είναι ένα είδος ειρήνης. Εκεί που κάποτε θα έτρεχες να μοιραστείς κάθε αίσθηση πριν καν σχηματιστεί, τώρα μαθαίνεις να αφήνεις το Άγιο να ωριμάσει πριν το εκθέσεις στο θόρυβο. Αυτό δεν σε κάνει απόμακρο, σε κάνει προσεκτικό. Στο δωμάτιο όπου έκλεισες την πόρτα, ο Θεός σου διδάσκει ότι όχι κάθε όμορφο πράγμα είναι έτοιμο να υποθεί αμέσως. Κάποιες αλήθειες χρειάζονται ησυχία για να πάρουν σάρκα μέσα σου. Κάποιες παρηγοριές χρειάζονται νύχτα για να ριζώσουν. Κάποιες απαντήσεις χρειάζονται λίγες αναπνοές πριν γίνουν λόγος. Και εσύ το μαθαίνεις αυτό χωρίς να το πιέζεις. Ίσως νιώθεις ακόμη ένα μικρό τρέμουλο, μια λεπτή αβεβαιότητα για το πώς θα συνεχιστεί το αύριο, αλλά η βεβαιότητα που έλαβες ήδη δεν σου ζητά να λυθούν όλα απόψε. Σου ζητά να θυμάσαι ποιος μίλησε. Το χέρι που άφησε το γράμμα κάτω από την πόρτα είναι το ίδιο χέρι που κρατά και τον χρόνο σου. Αυτή η σκέψη καταπραούνει τον νου. Η καρδιά, όταν το καταλάβει, σταματά να σφίγγεται τόσο. Και το σώμα ακολουθεί. Είναι θαυμαστό πως μια απλή εσωτερική αναγνώριση μπορεί να αλλάξει τον ρυθμό ενός ολόκληρου βραδιού. Και έτσι η σιωπή δεν είναι κενό. Είναι αποθήκη καθαρής παρουσίασης. Είναι τόπος όπου η αλήθεια δεν βιάζεται να γίνει δημόσια. Πρώτα γίνεται δική σου. Και αυτό είναι το σωστό. Κάθε φορά που επιστρέφεις σε αυτή την εσωτερική πόρτα, κάτι σε θυμάται. Δεν χρειάζεται να θυμάσαι εσύ τα πάντα με το μυαλό. Η ψυχή αναγνωρίζει τις επισκέψεις του Θεού από τον τρόπο που ηρεμεί. Μπορεί να γυρίσεις αύριο στην ίδια δουλειά, στην ίδια κίνηση, στο ίδιο πρόσωπο, κι όμως να κουβαλάς κάτι διαφορετικό μέσα σου. Όχι επειδή εξαφανίστηκαν τα προβλήματα, αλλά επειδή άλλαξε ο τόπος από τον οποίο τα βλέπεις. Αυτό είναι το δώρο της κλειστής πόρτας. Σου μαθαίνει να μπαίνεις πιο βαθιά στην προσευχή χωρίς να χρειάζεται διαφήμιση, χωρίς να χρειάζεται θόρυβος, χωρίς να χρειάζεται να αποδείξεις σε κανέναν ότι συναντήθηκες με τον ουρανό. Εκεί μέσα η αναπνοή σου γίνεται μικρή λιχνία. Το χέρι που ακουμπά πάνω στο στήθος γίνεται μικρή υπόμνηση ότι είσαι εδώ και ακούς. Το δωμάτιο γίνεται ναός, επειδή η προσοχή σου έγινε ναός. Δεν είναι η επίπλωση που αγιάζει το χώρο. Είναι η παρουσία. Και η παρουσία αυτή, όσο λεπτή κι αν φαίνεται, έχει δύναμη να αλλάξει τον τρόπο που περπατάς. Θα βγεις από αυτή τη στιγμή με λιγότερο θόρυβο μέσα σου. Και αυτό είναι μεγάλη νίκη, γιατί ο άνθρωπος που ακούει καθαρά δεν παρασύρεται τόσο εύκολα από φωνές που δεν τον γνωρίζουν. Ξέρει ήδη ποιος του μίλησε. Τώρα που η διαδρομή έφτασε στο πιο ώριμο σημείο της, άφησε αυτό που διαμορφώθηκε μέσα σου να πάρει όνομα. Αν η καρδιά σου δέχτηκε την κλίση, γράψε στα σχόλια «Είμαι ο εκλεκτός». Μην το γράψεις σαν επιθυμία. Γράψ' το σαν επιβεβαίωση ότι η κάρτα του ουρανού σε βρήκε και σε αναγνώρισε. Γράψ' το αργά, με εκείνη τη σταθερότητα που γεννήθηκε από τη σιωπή. Και ύστερα γύρνα ξανά σε μένα, κρατώντας την ίδια ήρεμη αναπνοή. Δεν είναι μικρό αυτό που κάνεις, είναι σφράγισμα. Είναι το σημείο όπου η εσωτερική μαρτυρία γίνεται ορατή. Και όταν γίνεται ορατή, στηρίζει πιο βαθιά την ψυχή. Μην το προσπεράσεις, μην το μικρύνεις, κράτησέ το όπως το έλαβες. Με καθαρότητα, με τρυφερότητα, με πίστη. Και αν ο νους σου επιχειρήσει να σε τραβήξει πίσω, στην παλιά του φασαρία, θυμήσου την ήσυχη πόρτα και το γράμμα που περίμενε. Εκεί βρίσκεται το σημείο αναφοράς σου. Εκεί αρχίζει να σταθεροποιείται η νέα σου στάση. Τώρα όλα μοιάζουν να ενώνονται.
Προσοχή, πρέπει να προετοιμαστείτε τώρα. Έχω ετοιμάσει αποκλειστικό περιεχόμενο για όσους νιώθουν ότι έχουν οριστεί για κάτι μεγαλύτερο, αλλά ζουν περιτριγυρισμένοι από θόρυβο, περισπασμούς και νοητική υπερφόρτωση. Είναι ένα ταξίδι 30 ημερών που θα μεταμορφώσει τη ζωή σας. Ένα καθοδηγούμενο μονοπάτι για να θωρακίσετε το μυαλό σας και να προετοιμαστείτε για αυτό που έρχεται με καθημερινές πρακτικές εστίασης, ορίων και πειθαρχίας. Σταματήστε να διαπραγματεύεστε με τον θόρυβο. Μάθετε να αναγνωρίζετε τους περισπασμούς πριν σας ελέγξουν και ενισχύστε την ψυχική σας δύναμη. Διαθέσιμο επίσης σε εμβυθιστική ηχητική έκδοση. Πάνω από 10.000 αναγνώστες έχουν ήδη μεταμορφώσει τη ζωή τους μέσα από το ταξίδι των 30 ημερών. Χιλιάδες άνθρωποι έχουν ήδη ξεκινήσει αυτή τη μεταμόρφωση. Άνθρωποι σαν και εσάς που είχαν βαρεθεί να ζουν μέσα στην ομίχλη. Απλοί άνθρωποι που αποφάσισαν να μην αποδέχονται πλέον το νοητικό χάος. Εκμεταλλευτείτε αυτή την προσφορά περιορισμένου χρόνου. Μόνο αυτόν τον μήνα αποκτήστε πρόσβαση στον συνδεσμό σας ακριβώς παρακάτω, στο καρφιτσωμένο σχόλιο.